παιδιά, σήμερα θα κάνουμε λίγο mine. Πριν λίγο έσκαβα και βρήκα πράγματα. Θα ξεκινήσω από την αρχή. Μετά θα σας δείξω λίγο το κάστρο, τα καστράκια λογικά. Μετά από πίσω θα γίνει ένα μεγάλο κάστρο. Εντάξει. Είναι ολοίδια σε πάχος και σε όλα. Είπε ένα κομματάκι. Εντάξει, μετά θα χάσω. Τώρα σκάψουμε. Εντάξει. Πάρνουμε level, δεν είναι κακό. Να εντάξει, τα level δεν νομίζω ακόμα και κάτι. Εντάξει, πέρα κάνουμε ολόκληρο σκυλιά τώρα. Να συνεχίσουμε κάτω. Όταν έρθει κάτι άλλο. Πάει να σπάσει το ένα πίκαξ, να μην πω. Πάτε να βρούμε. Χώμα. Πόσο κάτω είστε με. Να κάτσουμε τώρα να ψάχνουμε τα με. Πού ήρθαμε? Στο τέλος του Minecraft αλληλώς. Άντε τώρα να βρούμε τίποτα. Τώρα να βρούμε τίποτα. What? Τρόμαξε με. Έχουμε χρόνο και για μάη. Sorry, να σας δείξω τα δύο σπίτια. Εδώ δεν έχουμε χώμα καθόλου. Πόση πέτρα μαζέψαμε. Εδώ περιμένε. Εντάξει, πήραμε αρκετά, πάμε. Εδώ μέρα.
Ποιος θα μας κάνει, εσύ, να κάνει. Τώρα θα σας δείξω και τα δύο τα κάστρα. Είναι τα ίδια. Εντάξει, απλά το δίπλα δεν είναι το... Αυτό χτες το φτιάξαμε, αυτό προχτές. Εδώ είναι κατασκότεινα. Τώρα πάει να φτιάξουμε φωτάκια. Εντάξει, άφησε. Εντάξει, θα σας δείξω τώρα τι βρήκα πριν. Τα έσκαβα. Εντάξει, βρήκα αρκετά σίδερα. Εδώ πάνω είναι τέλεια. Εδώ θα κάνω ένα μοτοπάτι που θα ενώνεται με αυτό. Εντάξει, εδώ το σπάσε ένα creeper. Πριν είχε και σκελετό εκεί πάνω. Έγινε. Ναι, είναι σκαλτσίνα. Του δεν κατάλαβα τι είναι. Εντάξει, χρειάζεται αρκετό σασινό. Είναι... εντάξει. Εντάξει, και θα κάνω λίγο πάτημα. Όχι, μην. Εντάξει. Το καλό και μωριά. Με ενδιαφέρουν τα ξύλα. Λογικά το χρώμα ενδιαφέρει με. Δηλαδή τα ξύλα που ξέρω εύκολα με ενδιαφέρουν γιατί έχω πάρα πολλά. Αυτό είναι σχεδόν το ίδιο όπως είναι το ίδιο με το άλλο. Ίδιο μήκος, τα πάντα. Παιδιά, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο κάντε subscribe. Κάντε και subscribe στο κανάλι Ethan και Loran. Και αυτά.